Σκεφτείτε ότι η γαλακτεία της Κρήτης, που εκοιμήθηκε, είπαμε πριν λίγες μέρες, εμεταφέρετουν εν πνεύματι Αγίο στην Αριζόνα και κουβεντιάζα. Και άλλες φορές αυτός ερχόταν από την Αμερική εν πνεύματι Αγίο στην Κρήτη και επίσης εμοίραζαν τις εμπειρίες τους τις αγιοπνευματικές. Βέβαια υπάρχει τρόπος στους Αγίους γιατί γίνεται αυτό. Γιατί καταργείται ο χώρος και ο χρόνος, διότι ήδη έχουν εισέλθει στην αιωνιότητα. Και ο χρόνος πάβει να υπάρχει. Και εν ρηπή χρόνου, είτε δι' αγγέλου, είτε με το πνεύμα του Άγιον, μεταφέρονται όπου θέλουν. Όπου θέλουν. Λοιπόν, μάλιστα η γαλακτεία μας έλεγε, πρώτα θα φύγει ο Μέγας της Αμερικής και ύστερα θα φύγω εγώ. Έλεγε δε ότι όσον εζούσε ο Εφραίμ δεν υπήρχε μεγαλύτερος Άγιος στον κόσμο εν ζωή όσον αυτός. Έτσι έλεγε. Ο δε Εφραίμ τι έλεγε στην Αριζόνα, στους δικούς του εκεί που πήγαινα, έφυγα εγώ, θα αρχίσουν τα γεγονότα. Δεν θα σταματήσουν τα γεγονότα. Αρρώστιες, πολέμοι, σεισμοί, καταποντισμοί, λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε στην ελευθερία της Κωνσταντινούπολης. Το ένα γεγονός θα φεύγει, άλλο θα έρχεται. Ένα γεγονός θα φεύγει, θα κάνουν μερικές παύσεις. Έτσι σαν ανάπαυσεις, σαν διάλειμμα, μέχρι το part 2. Έτσι. Μέρος δεύτερο. Action. Λοιπόν, και έλεγε ο ίδιος ο Εφραίμ, όταν φύγω εγώ, αυτά που ψάχνετε σε μένα θα τα βρίσκετε στη γριά της Κρήτης. Ακούτε? Ξέραν οι Άγιοι δηλαδή μεταξύ τους την αξία και το ύψος και τη γνώση ενός εκάστου. Η γαλακτεία ήταν κάτι το μοναδικό σαν φαινόμενο. Είχε ένας σύγχρονος Άγιος που ζει στην Αττική, έτσι, μυστικά κάπου, την χαρακτήριζε Πορφύρενα. Ότι αυτή έλεγε είναι στα ύψη του Αγίου Πορφυρίου. Σκεφτείτε ότι ζητούσε αυτή και του έλεγε, Χριστέ μου, θέλω να πάω στο Γολγοθά την ώρα που σε σταυρώνα. Να δω πώς σε σταυρώσα. Και πήγαινε πίσω στο χρόνο και έβλεπε από μια γωνιά πώς σταύρωσαν τον Κύριον οι Ρωμαίοι, πώς σε κοροϊδεύαν οι Ιουδαίοι, όλα αυτά τα γεγονότα που διαβάζουμε στο Ευαγγέλιο. Ακόμα περισσότερο. Ήθελε να δει πώς ήταν τα πράγματα πριν τη δημιουργία του κόσμου. Και του έλεγε, θέλω να με πάρεις να δω την ώρα που θα έφτιαχνες τον κόσμο. Πώς ήταν το σύμπαν. Και την έπαιρνε και το έβλεπε. Θυμούμαι που επέστρεφαν αυτά τα παιδιά, ο Γιάννης και η παρέα του, που τους έστειλαν λίγους να τη δουν. Και μου έλεγα, μα τι μάτια είναι αυτά. Τους λέω, ρε, αυτά τα μάτια βλέπουν το άχτιστο φως. Είναι δυνατόν να μην είναι τόσο δυνατά. Αυτά τα μάτια βλέπουν το Big Bang, που αυτοί οι καημένοι επιστήμονες στο ΣΕΡ πασχίζουν να έβρουν, λέει, πώς το λένε, το σωματίδιο, το σωματίδιο του Θεού. Και αυτοί τα βλέπαν και τα αισθανόντουσαν και προσπαθούσαν να μας τα μεταφέρουν εμάς τους αδαείς.